Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Μέχρι σήμερα απολαμβάνεις τον έρωτα που σου προσφέρουν οι Έλληνες πολιτικοί, στη κρεβατοκάμαρα, στο κήπο, στη δουλειά και πάντα ως παθητικός εραστής. Αμάν πια. Και κόμμα Ελληνίδων πουτάνων. Όχι πια μόνο στον παθητικό έρωτα. Κάθε ψηφοφόρος θα έχει μια φορά το μήνα δίωρη περιποίηση. 50% έκπτωση σε κάθε του επίσκεψη. Και το 30% των εσόδων θα πηγαίνει στην εξόφληση του χρέους. Γιατί να πρέπει να σε πηδάνεργια να ξοφληθεί το χρέος, όταν μπορείς να πηδήξεις εσύ. Ψηφίστε, πηδήξτε και εξοφλήστε. Κόμμα Ελληνίδων πουτάνων. Γιατί θα γυρίσει ο τροχός, θα γαμίσει και ο φτωχός. Και εγώ θα ψηφίσω. Και εγώ θα ψηφίσω. Και εγώ θα ψηφίσω. Εγώ, για να πω την αλήθεια, τους πηδάω όλους, αλλά θα ψηφίσω και εγώ. Εγώ χαίστηκα. Ψηφίστε κόμμα Ελληνίδων πουτάνων. Γιατί, ούτως ή άλλως, μπουρδέλο είμαστε.